Όπως όλα δείχνουν, έχετε ένας πάρα πολύ ψυχρός χειμώνας για την Ουκρανία και εγώ κρύωσα για να δούμε πώς θα αντιμετωπίσει η Ουκρανία την ενεργειακή κρίση η οποία έρχεται, διότι τελικά αυτός είναι ένας από τους στόχους της Ρωσίας, να παγώσει το Ζελένσκι, να τον βάλει στην κατάψυξη, να διώξει και κόσμο, νέους πρόσφυγες, να έρθουν στην Ευρώπη, να δούμε τι θα γίνει και στις δικές μας κοινωνίες, για να δούμε λοιπόν το όπλο χειμώνας. Καλησπέρα σας και φίλοι, καλώς ήρθατε στο κανάλι σήμερα Τρίτη, 4 του μήνα. Είμαστε εδώ παρεούλα. Εύχομαι να είστε όλες και όλοι καλά. Ευχαριστώ για την παρέα σας, για τη συντροφιά σας, για τα μηνύματά σας, για τα θετικά σας σχόλια, για τη θετική σας ενέργεια. Είμαι λίγο αποδυναμωμένος στο τελευταίο διάστημα. Έχω ξεκινήσει κάποιες βιταμίνες, λίγο να δυναμώσουμε. Ίσως και το καθημερινό εδώ να είναι δύσκολο, αλλά είναι η δεσμευσή μου. Είναι ο δικός μου αγώνας αυτός ο οποίος εδώ μέσα από το κανάλι για θέματα ειρήνης, δημοκρατίας, δικαιοσύνης. Αυτό είναι το μείζον, γι' αυτό είμαστε εδώ. Με τη δύναμή σας και βέβαια με τη δύναμη των ανθρώπων που με υποστηρίζουν στο Patreon, υποστηρικτές του καναλιού, οι οποίοι μου δίνουν δύναμη να κάνω αυτά τα οποία κάνω εδώ σε καθημερινή βάση. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, θέλω να σας πω δύο λόγια, έτσι, εντάχει, πριν ξεκινήσουμε τα μεγάλα θέματα. Το πρώτο είναι η συνάντηση χθες στην Κωνσταντινούπολη. Χθες ο Ντουρκαλάς, ο Χακάν Φιντάν, ένας εγκληματίας πολέμου, ο οποίος το παίζει κατά άλλα πολιτικός, ένας άνθρωπος ο οποίος στη ΜΙΤ ήταν στην πραγματικότητα αρχιδολοφόνος, αρχιφωνιάς του Ερντογάν. Αυτές οι υπηρεσίες πληροφοριών δεν έχουν σχέση με την ελληνική, για παράδειγμα, με την ΑΕΠ. Οι υπηρεσίες αυτές πληροφοριών, όπως είναι η MI6, η CIA, η Mossad ή η MIT, είναι φωνιάδες. Δηλαδή το να έχεις οποιαδήποτε σχέση με αυτούς τους ανθρώπους, να έχεις εργαστεί, να έχεις συνεργαστεί, είσαι συνένοχος σε εγκλήματα, είναι γενοκτόνοι, είναι εγκληματίες πολέμου, σκοτώνουν παιδιά, δολοφονούν αμάχους. Αυτό σημαίνει. Ιδίως η MIT, η τουρκομογγολική αυτή υπηρεσία, δολοφονούσαν πολιτικούς αντιφρονούντες του Ερντογάν στην Ευρώπη, τους σκότωνε, τους εξαφάνιζε, τους απήγαγε, τους μετέφερε σαν σακούλες, σαν πατάτες, τους φέρνανε πίσω στον Ερντογάν στα πόδια του Σουλτάνου και τους αδειάζανε εκεί για να τους κατασφάξει, για να τους πετάξει σε φυλακές. Αυτός είναι ο Χακάν Φιντάν, το παίζει πολιτικός, αλλά είναι ένα κάθαρμα. Αυτό το κάθαρμα λοιπόν είχε χθες την τιμητική του, κάλεσε στην Κωνσταντινούπολη διάφορες αραβικές και μουσουλμανικές χώρες. Πρόκειται για τις ίδιες χώρες οι οποίες είχε καλέσει ο Τραμπάκουλας, ο πρόεδρος Τραμπ, στα Ηνωμένα Έθνη, στη Νέα Υόρκη, τότε ξέρετε που είχε βάλει εκ δεξιών του πατρός τον Ερντογάν, τον Μουστακαλής εκεί χαζογελούσε. Λοιπόν, κάναν τώρα κάτι αντίστοιχο πήγαν να κάνουν εδώ οι Τουρκαλάδες. Βέβαια, χάσανε την Αίγυπτο. Ο Αιγύπτιος τους είπε: δεν προλαβαίνω, δεν θα είμαι. Ήταν οι υπόλοιποι, τα υπόλοιπα τζιχαντιστικά μουσλίμια και δεν ξέρω πού οδήγησε αυτή η συνάντηση, μάλλον πουθενά. Έκανε το κομμάτι το Φιντάν, ο εγκληματίας, το έπαιξε και καλά ηγέτιδα δύναμη Τουρκία του τζιχαντιστικού Ισλάμ και ξέρω των Παλαιστινίων, δεν ξέρω και εγώ τι. Δεν έκαναν τίποτα. Μια τρύπα στο νερό, δεν οδήγησε πουθενά. Στην πραγματικότητα, ξέρετε, παρόλο που προχθές είχα ένα βίντεο όπου ανέφερα την τουρκική πολιτική και τις επενδύσεις στην Αφρική, πέρα από τη διπλωματία τους που είναι ενεργητική και επιθετική, τα χρήματα ή τα όπλα τους, στην πραγματικότητα όλοι τους συχαίνονται. Όλοι ξέρουν τι νοσηρά πλάσματα είναι, ειλικρινά δεν έχουν ψυχή οι πολιτικοί τους. Οι άνθρωποι είναι κτήνοι, οι άνθρωποι που ηγούνται του τουρκικού μορφώματος είναι κτήνοι, είναι μακελάριδες, είναι απόγονοι του γενοκτόνου Μουσταφά Κεμάλ. Όπως και σήμερα το πολιτικό σύστημα στη χώρα μας είναι απόγονοι του εθνοπροδότη Ελευθέρου Βενιζέλου, έτσι και στην Τουρκία είναι απόγονοι του Μουσταφά Κεμάλ. Λοιπόν, καταλαβαίνει ο πλανήτης ότι έχουν να κάνουν, εντάξει, αγοράζουν τα όπλα τους, παίρνουν τα λεφτά τους, αλλά στην πραγματικότητα δεν τους σέβεται κανένας. Δεν χρήζουν ούτε αξίζουν σεβασμού οι Τούρκοι πολιτικοί. Για αυτά που λέει ο Τραμπ ότι είναι δυνατός ο Ερντογάν, μόνο σε λεκέδες τύπου Τραμπ, δηλαδή σε θρασίδηλους με τα λεφτά του μπαμπάκα μάγκες, τσάμπα μάγκες. Μόνο αυτούς μπορούν να πείσουν αυτό το μάτσο, το μάγκικο, σαν αυτούς στην Κρήτη που το παίζουν μάγκες με τα κουμπούρια και κρύβονται πίσω από τις φούστες των γιαγιάδων τους τώρα μετά που αλληλοσφαγιάζονται. Τέτοιου τύπου μαγιά είναι και οι Τούρκοι. Και μοιάζουν πάρα πολύ με αυτούς που σκοτώνονται στην Κρήτη, μοιάζουν πάρα πολύ ιδεολογικά και το κατοίκητο, το πόσο ντουβάρια είναι, μοιάζουν πάρα πολύ εδώ οι Τούρκοι και το καταλαβαίνει ο πλανήτης και γι' αυτό δεν τους σέβεται στην πραγματικότητα, γι' αυτό πήραν και την τάπα χθες στην Κωνσταντινούπολη. Ένα ακόμα νέο, έτσι, επί του πιεστηρίου, πέθανε ο Dick Cheney, τον θυμάστε? Αυτός κι αν ήταν ένας εγκληματίας πολέμου, με τη βούλα. Ο άνθρωπος ο οποίος ήλεγξε τον πολιτικό βλάξ που λεγόταν George Bush. Ο George Bush, ένας κυβερνήτης του Τέξας και αυτός γιος του μπαμπάκα, μπήκε εκεί κυβερνήτης επειδή είχε μια καλή μπουγελοφατσούλα, τον έβλεπες και λέγεις «Αχ, θα ήθελα να πιω μια μπύρα μαζί του» και τον ψήφισαν κάποιοι. Με την υποστήριξη λοιπόν του βαθέως κράτους και των νεοσυντηρητικών που θέλαν νέους πολέμους, βγάλανε σαν μαριονέτα, σαν βιτρίνα μπροστά την Νάτζα
τον Bush, ο οποίος ήταν ένας βλακάκος, και του έκανε ο Dick Cheney σαν αντιπρόεδρος ό,τι τον ήθελε. Τον έκανε ό,τι ήθελε, του υπαγόρευε πολιτικές, εισέβαλαν στο Αφγανιστάν, εισέβαλαν στο Ιράκ με ψευδή στοιχεία τότε, με το άλλο το δαιμονοκατακάθι τον Μπλερ, ο οποίος μαζί με τον Cheney λέγανε ότι υπάρχουν όπλα μαζικής καταστροφής στα οπλοστάσια του Σαντάμ Χουσέιν. Προφανώς όλα αυτά τα βρήκαν από την κλάβα τους, δεν υπήρχε τίποτα τέτοιο, απλά θέλαν τα πετρέλαια της περιοχής, τα οποία μέχρι και σήμερα τα ελέγχουν. Λοιπόν, αυτό το πλάσμα, ένας άνθρωπος, ένας εμετικός πολιτικός, ένας άνθρωπος που απλά έπιανε χώρο στην ανθρωπότητα, στην πραγματικότητα, ένα σύγχαμα κυριολεκτικό, ο Dick Cheney, Dick, όνομα και πράγμα, πέθανε λοιπόν τώρα και τι κατάλαβε, θα έλεγα. Αναρωτιέμαι και διαρωτώ με τι κατάλαβε αυτό το πλάσμα το οποίο σκότωσε τόσους ανθρώπους, τόσα παιδιά στη Βασόρα, τόσα παιδιά στο Ιράκ και αλλού, δολοφονούσε, χαιρότανε, πλούτιζε αυτός και οι άλλοι, κάτι ξώνα που έχει 2 κόρες εκεί, πλουτίζαν και αυτές, τις έβαλε και μία εξ αυτών στο Κογκρέσο. Δηλαδή, εντάξει, πλουτίσατε, φάγατε, πήγες εκεί που σου αρμόζει, εκεί που σου αξίζει και όλοι σε συχαίνονται, σε καταριούνται. Και αυτό είναι μάθημα και για τους δικούς μας εδώ. Κάτι Τσιπραίους, κάτι Κούλιδες, τους οποίους τους απεχθάνει το πόλεμο. Αν δεν είχαν μπράβους, θα τρώγαν ντομάτες ή και χειρότερα στην κοινωνία, βγαίναν έξω. Ποιος θα βλέπει τον Κούλι μπροστά του και δεν θα έτρεμε ο Κούλις που τον είδαν κανονικοί άνθρωποι και δεν έχει μπράβους. Ποιο πραγματικά άνθρωποι θα τρέμανε στην πραγματικότητα, αν δουν φυσιολογικούς ανθρώπους. Που θα βγαίνει σε μια λαϊκή ο Τσίπρας, χωρίς κάτι Αμερικανομπράβους που έχει, γιατί είναι τσουτσέκι των Αμερικανών, θα μπορούσε να βγει ελεύθερα, να κυκλοφορήσει, δίχως να τρέμει την αντίδραση των πολιτών που έβαζε και έδερνε μέχρι και συνταξιούχους τότε οι ματατζίδες του, η πρωθυπουργία του, όχι βέβαια. Λοιπόν, την ίδια σιχασιά που νιώθει ο πολίτης στην Ελλάδα και που τους καταριόμαστε, θέλουμε να μην στεριώσουν ούτε αυτοί ούτε οι φάρες τους, τα ίδια και χειρότερα λένε οι Αμερικανοί πολίτες του Dick Cheney. Και ακούστε τι είχε πει ένα από τα αποφθέγματα τα οποία έχουν επιβιώσει ενός εκ των 7 σοφών της αρχαιότητας, Βίας ο Πριηνεύς. Προσέξτε, μαζί με τους υπόλοιπους σοφούς, τον Σόλωνα κτλ. Βίας ο Πριηνεύς, από την Πριήνη της Ιωνίας, όπου η Ιωνία ήταν, δηλαδή η λεγόμενη τα παράλια της Μικράς Ασίας, εκεί ήταν η γενέτρια της φιλοσοφίας. Είχε πει λοιπόν, ακούστε εδώ, «Δι' τον αγαθόν άνδρα, παβόμενον της αρχής, μη πλουσιότερον, αλλά μάλλον ενδοξότερον γεγονένε». Δηλαδή, ο τίμιος άνδρας πρέπει να φεύγει από την εξουσία, όχι πλουσιότερος, αλλά ενδοξότερος, με μεγαλύτερη τιμή. Πάρτε και δείτε πόσα λεφτά έχουν τα σουτζούκια εδώ της κυβέρνησης του Κούλη, κάτι άλλοι σαπιοκυλιάδες, κάτι πιγκουίνι του Τσίπρα. Δείτε με πόσα χρήματα μπήκαν ή πόσα ακίνητα, καλύτερα, ακόμα πιο χοντροειδέστατη μονάδα μέτρησης, με πόσα ακίνητα μπήκαν στην πολιτική και πώς βγήκανε με τα κλεμμένα, με τα ρούχα μας ντυμένοι, με τα φαγητά μας στο στόμα τους, μένουν στα σπίτια μας, πληστηριασμούς τα εξαγόρασαν εταιρείες τους. Δείτε λοιπόν πώς βγαίνουν πλουσιότεροι και απεχθέστεροι και θα οδηγηθούν εκεί που θα οδηγηθούν και θα τους συχαίνεται ο κόσμος, θα είναι μόλεμα για την Ελλάδα, όπως είναι μόλεμα για τον πλανήτη ο Τσέινι. Είναι τεράστια επανάσταση για το ελληνικό πολιτικό σύστημα και μόνο με δημοκρατία, με άλλο πολίτευμα. Προσέξτε, άλλο πολίτευμα. Δείτε εδώ, θα καταλάβετε τι εννοώ με αυτά τα βιβλία. Είναι το ίδιο βιβλίο, ελληνικά και αγγλικά, υπερασπιστές της δημοκρατίας. Θα καταλάβετε τι εννοώ άλλο πολίτευμα. Μόνο με δημοκρατικό πολίτευμα ο πολιτικός θα έχει αξιοπρέπεια και ηθική. Η ηθική αποτελεί ένα κόκκινο πανί ή μια αμαρτία, ένα αμάρτημα για τον κοινοβουλευτισμό. Δεν μπορεί, είναι ασύμβατο. Υπάρχει μια συμβατότητα μεταξύ ηθικής και κοινοβουλευτισμού. Θα ήταν επανάσταση λοιπόν σε μια δημοκρατία να βλέπαμε πολιτικούς στην Ελλάδα οι οποίοι θα φρόντιζαν να φύγουν με τιμή, να τους σέβεται ο κόσμος, να τους αγαπάει ο κόσμος για την προσφορά τους και όχι να είναι απεχθείς και δεν είχαν μπράβους να θέλουμε να τους πνίξουμε στα φιλιά. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Συγγνώμη, νιώθω ότι κάθε φορά αυτές οι αρχές, το πρώτο δεκάλεπτο, δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει, είναι λίγο τεταμένο. Θα ήθελα κάπως να το χαλαρώνουμε το δεκάλεπτο, γιατί προσγειώναμε λίγο απότομα στα κύρια θέματα. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε λίγο το θέμα της οπλοποίησης εδώ του χειμώνα, που από ό,τι φαίνεται είναι στο μενού του Βλαντίμιρ Πούτιν, διότι έχουν πρόβλημα εδώ οι Ζελενσκικοί και όχι μόνο, και εκ των έσω έχει πρόβλημα. Ασκείται κριτική κατά του Ζελένσκι για το θέμα της ενέργειας, τι θα γίνει δηλαδή με το σύστημα ηλεκτροδότησης της Ουκρανίας. Έσπασε τη σιωπή του ένας πρώην επικεφαλής μιας μεγάλης εταιρείας ενεργειακής στην Ουκρανία, την Ουκρενέργο, δηλαδή Ουκρανία και ενέργεια. Λοιπόν, πρώην επικεφαλής εδώ,
ο οποίος έσπασε τη σιωπή του, όπως σας είπα, και κατηγορεί ο Βολοντίμιρ Κιντρίτσκι, έτσι λέγεται, 39χρονος, κατηγορεί συγκεκριμένα το Ζελένσκι, του λέει ότι έχουν βεντέτα εναντίον μου και ότι με επιτίθονται επειδή τους προειδοποίησα ότι φέτος το χειμώνα θα καταστραφούμε ενεργειακά από τους Ρώσους αν δεν κάνουν κάποια πράγματα. Δεν τα έκανε ο Ζελένσκι για να φάει χρήμα και ουσιαστικά θα έρθουμε αντιμέτωποι με τους White Walkers, The Winter is Coming στην πραγματικότητα, εδώ για όσους έχετε δει Game of Thrones, ότι εδώ τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολα φέτος το χειμώνα και υπάρχουν πολλές επικριτικές φωνές κατά του Ζελένσκι. Εάν θα υπάρξει θέρμανση το χειμώνα στα σπίτια, αν θα μπορούν να έχουν ρεύμα στα σπίτια, καθώς οι Ρώσοι στοχοποιούν τις ενεργειακές υποδομές της Ουκρανίας. Και πολλά blackout τα οποία ετοιμάζονται εδώ, το πώς λένε οι ίδιοι οι αξιωματούχοι της Ουκρανίας, ετοιμάζονται για ομαδικά και στοχευμένα και στρατηγικά blackout. Προσπαθούν να βρουν τρόπους εδώ να πούνε ότι εντάξει, θα το κάνουμε στρατηγικά για να σώσουμε κάποιες ώρες ενέργειας. Δηλαδή θα έχεις ενέργεια με το σταγονόμετρο φέτος στην Ουκρανία και ζεστασιά με το σταγονόμετρο. Προσπαθούν επίσης να επιρρύψουν ευθύνες δεξιά-αριστερά και έχουν στοχοποιήσει τον εν λόγω εδώ Βολοντίμιρ, τυχαίο συνωνυμία, το μικρό του όνομα, τον Κουντρίτσκι. Πάνε να τα ρίξουν πάνω του για να μπορέσουν να σώσουν το σαρκείο τους, μην υπάρξει μια επανάσταση και δούνε κανένα άλλο Μαϊντάν εδώ. Κανένα αληθινό Μαϊντάν. Και ξαναλέω, τον ανάγκασαν τον Κουντρίτσκι πέρσι να παραιτηθεί από την Ουκρενέργο και από ό,τι φαίνεται εδώ το γραφείο του Προέδρου ήταν πίσω από την απόλυσή του και το γραφείο του Προέδρου τώρα θέλει να τον καταστήσει αποδιοπομπαίο τράγο ή αλλιώς εξηλαστήριο θύμα. Ωραία. Λοιπόν, πράγματι λοιπόν ο άνθρωπος αυτός προχώρησε συνεντεύξει σε δυτικά μέσα και είπε ότι προβλέπεται ένας πάρα πολύ δύσκολος χειμώνας για τη χώρα μου φέτος μετά τα λάθη του Ζελένσκι και τον βομβαρδισμό της Ρωσίας στις βασικές υποδομές τις ενεργειακές και ότι υπάρχουν θέματα εδώ κακών επιλογών. Ο Ζελένσκι απαντάει κατά του Κουντρίτσκι κατηγορώντας τον με υπεξαίρεση χρήματος. Εδώ κάτι το οποίο βέβαια δεν το βασίζει πουθενά, είναι σκηνοθετημένο. Ξέρετε, σας έχω εξηγήσει ότι πρόκειται για τυραννικό καθεστώς. Ο Ζελένσκι είναι ένας τύραννος για τη χώρα του. Η κοινωνία των πολιτών, διάφορες οργανώσεις, ΜΚΟ κτλ. Λένε ότι δεν υπάρχει καμία απόδειξη για αυτές τις κατηγορίες. Απλά το κάνει εδώ ο Ζελένσκι για να τον αποδυναμώσει, να τον ταπεινώσει. Να είναι το λεγόμενο οι επιθέσεις ad hominem επιθέσεις κατά του ήθους του Κουντρίτσκι για να μειώσει τα επιχειρήματα του Κουντρίτσκι τα οποία καίνε την κυβέρνηση του Βρωμοζελένσκι. Λένε για παράδειγμα εδώ οι κυβερνητικοί στο Κίεβο ότι ο Κουντρίτσκι είχε λέει ένα συμβόλαιο το οποίο είχε εγκρίνει εδώ και τα τελευταία 7 χρόνια στα οποία ήταν στη θέση του αυτή, ενώ είχε εκατοντάδες συμβόλαια. Τότε ήταν λέει νούμερο 2 στην Ουκρενέργο και το ήταν ένα παράνομο τέλος πάντων συμβόλαιο το οποίο δεν υπάρχει καμία απόδειξη, δεν στοιχειοθετείται η παρανομία αυτού του συμβολέου. Στην πραγματικότητα, όπως λένε εδώ οι ανεξάρτητοι φορείς της Ουκρανίας, υπάρχουν κάποιοι, λένε ότι είναι μια απόδειξη ακόμα εδώ της παράνομης χρήσης, της οπλοποίησης του νομικού πλαισίου, της δικαιοσύνης δηλαδή, από το Ζελένσκι για να εκφοβήσει τους πολιτικούς του αντιπάλους, να λογοκρίνει τους επικριτές του και να συγκαλύψει τα δικά του λάθη. Λοιπόν, ο Κουντρίτσκι λέει ξεκάθαρα ότι δεν έχω καμία αμφιβολία πως είναι ο Ζελένσκι πίσω από την πολιτική δίωξη αυτή εναντίον μου και είναι στοχευμένη. Δεν θα μπορούσε, μόνο ο Ζελένσκι θα μπορούσε να έχει ενορχιστρώσει όλο αυτό το ψέμα εναντίον μου, όπως λέει ο άνθρωπος εδώ. Ο Ζελένσκι τον πλησίασαν μεγάλη δημοσιογραφία, όπως και το Πολίτικο. Το γραφείο του έχει κάποιο σχόλιο, ότι εδώ σου λέει ο Κουντρίτσκι μεγάλο αξίωμα, ήταν νούμερο 1 στην Ουκρενέργο. Έχετε κάποιο σχόλιο ότι τον έχετε στοχοποιήσει? Δεν απάντησαν τίποτα, είπανε ουδέν σχόλιο. Δεν ξέρω, δεν απαντώ δηλαδή, τι να πούνε. Και επίσης ο Κουντρίτσκι είπε ότι τον έχει στοχοποιήσει και το παρακράτος του Ζελένσκι πριν φτάσουμε εδώ στην δικαιοσύνη. Διάφορα κανάλια στο Telegram, ανώνυμα και ανώνυμοι λογαριασμοί, είτε τον φυσικοφαντούσαν είτε του είχαν επιτεθεί ρητορικά και τον απειλούσαν και με διάφορες έτσι φάνταστες απειλές εξόντωσής του. Και κατάλαβε, λέει εδώ, αυτή ήταν η πρώτη απόδειξη, η πρώτη ένδειξη, λέει ο Κουντρίτσκι, ότι με είχε στοχοποιήσει το καθεστώς. Το συνέλαβαν λοιπόν τον Κουντρίτσκι, μάλιστα. Βγήκε την Παρασκευή έξω και πλήρωσε δηλαδή για να βγει. Και τώρα αντιμετωπίζει ουσιαστικά ποινικές κατηγορίες, οι οποίες δεν μπορεί να τις καταλάβει. Λέει, ο δικηγόρος μου προσπαθεί να τις εξηγήσει και δεν τις καταλαβαίνει ούτε ο δικηγόρος μου τι ακριβώς έκανα να κάνω, τι ακριβώς μάλλον δεν έπρεπε να κάνω. Στην πραγματικότητα, αυτός ο οποίος δεν έκανε αυτό το οποίο έπρεπε, όπως λέει ο Κουντρίτσκι, είναι ο Ζελένσκι, ο οποίος δεν έχει προετοιμάσει το δίκτυό μας ενώπιον του προχόμενου χειμώνα.
και ότι φοβούνται, λέει, μέχρι θανάτου, φοβούνται οι κυβερνητικοί, το τι θα γίνει, τι θα ακολουθήσει το χειμώνα και θέλουν να τα ρίξουν όλα πάνω μου. Δηλαδή, φοβούνται ότι επειδή δεν πήραν τις σωστές αποφάσεις ο Ζελένσκι, για να προστατευτούν, να προετοιμαστούν, δηλαδή, είπε, ας πούμε, να φτιάξουμε, να βάλουμε σκυρόδεμα πάνω και τσιμέντα πάνω στις υποδομές μας για να προστατευτούν από πυράβλους. Αν είναι αρκετό, δεν ξέρω. Δεν νομίζω. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, πρέπει να κάνουν κάποια μέτρα, να λάβουν κάποια μέτρα, δεν τα έλαβαν. Και επειδή στην πραγματικότητα η Ρωσία έχει αρχίσει και τους πονάει τους Ουκρανούς στο σύστημα ηλεκτροδότησης και επειδή θα αντιμετωπίσουν τον κόσμο ο οποίος θα αντιδράσει με γενική κατακραυγή, λέει εδώ ο Κουντρίτσκι, θέλω να τα ρίξουν όλα πάνω μου για να μπορέσουν να γλιτώσουν οι ίδιοι. Οι Ρώσοι, να φανταστείτε, έχουν όχι απλά στοχοποιήσει τις υποδομές της Ουκρανίας, πλέον φτάνουν να χτυπάνε κάθε μέρα με 500 περίπου drone και 30 πυράβλους τη μέρα. Όχι τη μέρα, συγγνώμη, σε κάθε επίθεση. Σε κάθε επίθεση, δεν μπορεί να γίνουν και πολλαπλές επιθέσεις τη μέρα. 500 drone και 30 πύραυλοι κατά μέσο όρο κάθε επίθεση. Τι να πρωτορίξεις, τι να πρωτοσταματήσεις. Και εδώ λέει ότι άκουσε τον κεφαλής του γραφείου του Ζελένσκι, τον Αντρί Γερμάκ, που είναι άμα δείτε τη μούρη του, μια γουρνοκεφαλή, η οποία αξίζει στο Ζελένσκι και στους Ναζί υποστηρικτές του από την Φοντερ Λάιεν μέχρι τον Γκούλι, τους αξίζει εδώ ο Γερμάκ, ο άνθρωπος κλειδί, τέτοιου τύπου πολιτικός. Αυτός λέει, στην πραγματικότητα, αντί για να κάνει αυτά τα οποία τους είπα, λέω εδώ ο Κουντρίτσκι, δηλαδή να φτιάξουν αυτές τις άμυνες που σας είπα με σκυρόδαμα κτλ. Στην πραγματικότητα πήραν λεφτά από τους Ευρωπαίους και ξένες επενδύσεις για να κάνουν εδώ ηλιακές ενέργειες, φωτοβολταϊκά, τα οποία είναι τα πλέον ευάλωτα. Και δηλαδή οθέτησαν αμασιτή τις ηλιθιότητες Φοντερνάτσανας, τα πράσινη ατζέντα και πράσινο εμετό, και στην πραγματικότητα δεν προστάτεψαν το δίκτυο το οποίο υπάρχει. Άρα, όχι απλά δεν το προστάτεψαν, το κατέστησαν πολύ πιο ευάλωτο με τα φωτοβολταϊκά εδώ, τα πάνελ και αυτά, για τις βόμβες και τους πυράβλους τους ρωσικούς. Στην πραγματικότητα, δηλαδή, τους είπε Φοντερνάτσανα, θα κάνουμε πράσινη ανάπτυξη στην Ουκρανία που είναι σε πόλεμο. Και αναγκαστικά εδώ ο Γερμάκ και ο Ζελένσκι κάνουν ό,τι τους λέει η γκόμενα του Χίτλερ. Ναι, αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση εδώ. Τον ανάγκασαν, τον εξώθησαν σε παραίτηση. Οι διάφοροι άλλοι επιτελείς των Ουκρανικών εταιριών ενέργειας είπαν ότι επρόκειτο για μια μανούβρα του Ζελένσκι για να μονοπολίσει την πολιτική εξουσία και ήταν εμπόδιο Κουντρίτσκι, δεν συμμορφώνονταν με το αφήγημα. Θα σας πω βέβαια ότι, πολύ περίεργο, όταν τον έδιωξε ο Ζελένσκι υπήρξε σήμανες συναγερμός και στις Βρυξέλλες και στη Ουάσιγκτον. Και διάφοροι διπλωμάτες εξέφρασαν τον προβληματισμό τους, το οποίο είναι σπάνιο για τους διπλωμάτες της Δύσης να κριτικάρουν το Ζελένσκι. Για πρώτη φορά λοιπόν δεν μιλούσαν για τα εσωτερικά της χώρας, για πρώτη φορά έσπασαν τη σιωπή τους και είπαν στο Κίεβο, σταματήστε, αλλάξτε ρότα, διότι εδώ υπάρχει πρόβλημα. Δεν φαίνεται ο Ζελένσκι να τους λογαριάζει, το μόνο που τον νοιάζει να μην γίνει καμιά επανάσταση και τον σουβλήσουν κυριολεκτικά οι Ουκρανοί. Να σας πω ότι για πρώτη φορά επίσης οι Ρώσοι αποφάσισαν να χτυπήσουν όχι μόνο το σύστημα ηλεκτροδότησης, αλλά και τις υποδομές φυσικού αερίου στη χώρα. Και γι' αυτό κάποιοι πανηγυρίζουν εδώ που θα γίνει πότε, μεθαύριο, αυτό με τους Αμερικανούς υπουργούς, που θα φέρνουν φυσικό αέριο οι Ουκρανοί από την Αλεξανδρούπολη και θα τα παίρνουν οι γνωστές βρωμοοικογένειες στη χώρα μας. Και εμείς δεν κερδίσουμε τίποτα, ίσως θα πληρώνουμε δεκαπλάσια τις τιμές της ενέργειας το χειμώνα που θα μας έρθει. Και χαίρεται ο Κούλης. Κάτι άλλες κούλες στα πλατό των καναλιών που λένε «Α, τι ωραία, έρχονται εδώ Αμερικανοί γιατί είναι πυθίκια». Τώρα με πυθικίζουν και να θα έρθουν οι Αμερικανοί και κάτι έγινε τώρα, κάτι σάπια από το Τέξας και το Κεντάκι. Και ότι είμαστε, λέει, εμείς τα ανθρωπάρια των Αμερικανών, πολύ καλό, πολύ εξαιρετικό. Ελπίζουν λοιπόν και αυτοί ένα πενηντάρικο από τα χρήματα τα οποία θα περνούν από την Αλεξανδρούπολη και θα μένουν στις γνωστές ανίερες οικογένειες της πατρίδας μας. Λοιπόν, σκοπός εδώ της Ρωσίας δεν είναι απλά αυτός ο βομβαρδισμός στοχοποίησης των ενεργειακών υποδομών, αλλά είναι να δημιουργήσει μια γενικότερη ενεργειακή κρίση, η οποία ενεργειακή κρίση μπορεί να προκαλέσει, όπως φαντάζεστε, και νέα κύματα μετανάστευσης. Κάτι το οποίο το φοβάται πάρα πολύ το Κρεμλίνο, το Κίεβο, το φοβάται όμως και οι Βρυξέλλες, το φοβούνται. Το τι θα γίνει άμα έχουμε νέες ροές μεταναστευτικές, ας πούμε προσφυγικές, όπου εδώ θα επομιστούμε το βάρος εμείς πάλι οι Ευρωπαίοι, όπως φαντάζεστε. Πρόκειται για το λεγόμενο στρατηγό χειμώνα. Πιστός αυτός σύμμαχος των Ρώσων και κατά του Ναπολέοντα και κατά του Χίτλερ, ο οποίος πάντα βοηθάει τη Ρωσία και επιστρατεύεται αυτή τη στιγμή από τον Πούτιν για να ασκήσει πίεση κατά της Ουκρανίας αλλά και κατά του ιστορικού εδώ αντιπάλου που είναι οι ναζιστικές δυνάμεις στην Ευρώπη. Δηλαδή
κόμματα όπως προσωπικότητες όπως ο Τσίπρας, ο Μητσοτάκης, η Φοντερ-Νάτσενα, ο Μακρόν, ο Μέρτς. Αυτά είναι τα ναζιστικά πολιτικά εδώ μορφώματα τα οποία θα πληγούν από μια τέτοια επίθεση του στρατηγού χειμώνα. Διότι στην πραγματικότητα, χτυπώντας τις υποδομές της Ουκρανίας και τα κέντρα τα αποθήκευση μεταφορών κτλ. Των Ουκρανών, εδώ στην πραγματικότητα θα είναι μια επεξέτεινε ο Πούτιν τη στρατηγική του σχέση με τους προηγούμενους χειμώνες, όπου χτυπούσε απλά τις υποδομές. Τώρα εδώ χτυπάει και υποστηρικτικές υποδομές της Ουκρανίας, και αν πιάσει αυτή η προσπάθειά του, νομίζω ότι θα δούμε την απόλυτη κατάρρευση της υποστήριξης, την αλληλεγγύη τη λεγόμενη, που απολαμβάνει η Ουκρανία στην Ευρώπη. Διότι ένα ακόμα τέτοιο κύμα των προσφύγων των Ουκρανών δεν νομίζω ότι μπορεί να το στηρίξει κανένας. Υπάρχουν τεράστια προβλήματα οικονομικά, ήδη όλοι έχουν σχεστούν τα δημοσιονομικά ζωνάρια. Δεν μπορούμε να σηκώσουμε αυτό το οικονομικό βάρος, καμιά χώρα δεν μπορεί, και θα πρέπει να εξετάσουμε το θέμα, μήπως όντως δούμε πάλι μέχρι και να κλείνουν τα σύνορα σε πρόσφυγες. Εκεί να δείτε γούστα. Να κλείνουν τα σύνορα σε πρόσφυγες Ουκρανούς. Θα τους λέει η Ευρώπη, μείνετε να πεθάνετε στο κρύο. Ή εναλλακτικά θα ρισκάρουν με το να υπάρξουν νέες αντιδράσεις στα εσωτερικά των χωρών, και ελπίζω να ξεσηκωθούν κάποιες χώρες, κάποιοι λαοί, και να γίνουν Νεπάλ ή στον Κίβο κάποιες χώρες. Θα ήταν εξαιρετικό αυτό να το δούμε στην Ευρώπη. Σήμερα έχουμε 5 εκατομμύρια Ουκρανούς πρόσφυγες στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Η Γερμανία και η Πολωνία έχουν τα μεγαλύτερα ποσοστά, με 1,2 εκατομμύρια η πρώτη και 900.000 πρόσφυγες Ουκρανούς η δεύτερη. Μέχρι στιγμής είναι πάρα πολύ θετικοί στους Ουκρανούς, φιλόξενοι, αλλά έχουμε τον πόλεμο της φθοράς και την κούραση του κόσμου, όπου έχει αρχίσει και αλλάζει η αντίληψη των πολιτών εδώ. Επίσης, να θυμίσω ότι το Κίεβο είχε χαλαρώσει τα σύνορά του για να αφήσει, αν θέλουν, κάποιοι νεαροί άντρες να φύγουν από τη χώρα, και ξαφνικά εξαφανίστηκαν 100.000 Ουκρανοί, πήγαν στην Πολωνία, για παράδειγμα, μέσα σε ένα βράδυ. Και εδώ έχουμε την τελευταία δημοσκόπηση του Οκτωβρίου, όπου δείχνει ότι 62% των Γερμανών στηρίζουν, είναι της άποψης, να σταλούν πίσω οι Ουκρανοί άντρες οι οποίοι είναι σε ηλικία, είναι στρατεύσιμοι, να σταλούν πίσω πακέτο. Το 62% των Γερμανών λέει πηγαίνετε πολεμήστε, πηγαίνετε πεθάνετε δηλαδή, και το 66% των Γερμανών δεν θέλουν να δίνονται επιδόματα στην Ουκρανία. Μάλιστα. Δηλαδή, ψοφίστε, κάντε δουλειά. Τι δουλειά μπορούν να κάνουν οι άνθρωποι αυτοί, δεν ξέρω, ό,τι μπορούν, όσοι δεν μπορούν, στα αζήτητα. Εδώ λέει ότι το κόστος κοινωνικής υποστήριξης των Ουκρανών κοστίζει στη Γερμανία 6 δισεκατομμύρια ευρώ πέρσι το προηγούμενο έτος, και προσπαθούν να βρουν τρόπο να κλείσουν, να ψαλιδίσουν αυτά τα νούμερα. Στην Πολωνία επίσης υπάρχει μεγάλο θέμα για τους νέους πολίτες που έρχονται, τους Ουκρανούς εδώ. Σε νέα δημοσκόπηση, το πέρσι βέβαια, η δημοσκόπηση αυτή έλεγε ότι το 25% των Πολωνών έχουν θετική άποψη για τους Ουκρανούς, το 41% ουδέτερη και 30% αρνητική. Τα νούμερα έχουν φουσκώσει. Αυτά είναι πέρσι, το τέλος του χρόνου. Δηλαδή έχουν περάσει ένας χρόνος σχεδόν, έχουν αλλάξει τα νούμερα αυτά. Πέρσι λοιπόν το 51% θεωρούσε ότι η κυβέρνηση δίνει πάρα πολλά χρήματα με επιδόματα για τους Ουκρανούς. Και έχουν φουσκώσει, όπως σας είπα, τα νούμερα εδώ και σε άλλες περιοχές, σε άλλες χώρες. Τσεχία για παράδειγμα, όπου έχουν 380.000 Ουκρανούς, το 60% των πολιτών θεωρούν ότι έχουμε λάβει, λέει, παραπάνω Ουκρανούς από ό,τι μπορούμε να αποστηρίξουμε. Τέρμα, κλείστε τα σύνορα. Ξαναλέω, το πώς θα γίνει αυτό και πώς θα αντιδράσουν εδώ. Ο Ζελένσκι λέει ότι χρειαζόμαστε, λέει, $750 εκατομμύρια για να φέρουμε φυσικό αέριο τον επερχόμενο χειμώνα. Πάλι θα αγοράσουν, προσέξτε, ποια είναι η νέα τριγωνική συναλλαγή. Πληρώνει η Ευρώπη $750 εκατομμύρια στο Ζελένσκι. Ο Ζελένσκι πληρώνει $750 εκατομμύρια στον Τραμπ για να του πουλήσει φυσικό αέριο. Το φυσικό αέριο περνάει από την Αλεξανδρούπολη, δίνει στις βρωμοτσέπες των Γαλαζίων, τα καθάρματα εδώ, οι δαιμονοδιάβολοι που μας κυβερνούν και οι βρωμοφαμίλιες και οι εφοπλιστές παίρνουν τις κομισιόνες, τις προμήθειές τους, και φτάνει το φυσικό αέριο στο Ζελένσκι. Καθώς, όπως καταλαβαίνετε, αποκλείουμε τα ρωσικά πετρέλαια και φυσικά αέρια, και άρα φεύγει ένα μεγάλο κομμάτι της προσφοράς από την αγορά. Όταν φεύγει κομμάτι της προσφοράς, ανεβαίνει η τιμή. Πληρώνουμε όλοι τετραπλάσια με δεκαπλάσια την θέρμανση και την ενέργεια, για να γίνει όλο αυτό το οποίο σας περιέγραψα. Για να καταλάβετε τι ακριβώς συμβαίνει. Λοιπόν, ο Ράντοσλαβ Σιρκόρσκι, ο Υπουργός Εξωτερικών της Πολωνίας, είπε ότι θα στείλει, λέει, γεννήτριες στην Ουκρανία για να βοηθήσει. Τώρα, πώς 30 εκατομμύρια ανθρώπους θα τους ζεστάνε με γεννήτριες? Είναι νούμερα. Οι άνθρωποι είναι πραγματικά τσίρκο. Κλοουνατζίδες. Δεν έχω κάτι να πω εδώ.
Τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Θα σας πω ωστόσο, να δούμε τι θα. Αυτό είναι το κομμάτι το ενεργειακό. Να πάμε λίγο στο κομμάτι το γεωργικό και το αγροτικό και το εμπορικό, το οποίο είναι επίσης σημαντικό, διότι επηρεάζει και την Πολωνία, όπως σας είπα. Διότι από τη μία εδώ οι Πολωνοί καταστρέφονται, όπως θα δείτε, και από την άλλη θέλουν να βοηθήσουν ενεργειακά τους Ουκρανούς. Λοιπόν, εδώ υπάρχει μια σύγκρουση μεταξύ Πολωνίας, Ουγγαρίας και Σλοβακίας από τη μία πλευρά και Βρυξελών από την άλλη, για το κατά πόσο θα πρέπει να συνεχίζουν να παίρνουν τα φαρμακοδηλητηριασμένα προϊόντα των Ουκρανών, τα σάπια, κοτόπουλα κτλ., τα οποία καταστρέφουν τις αγορές και τους αγρότες τους. Μεγάλη σύγκρουση εδώ, γιατί είναι μεγάλη σύγκρουση, γιατί είναι και η Πολωνία του Τούσκ, αφού του μερκελιστή. Γι' αυτό είναι μεγάλη σύγκρουση. Η Κομισιόν λοιπόν είναι έτοιμη, πιθανολογία εξετάζει το ενδεχόμενο μέχρι και να σύρει στα δικαστήρια, προσέξτε, τις χώρες, τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Ουγγαρία, Σλοβακία, Πολωνία, επειδή δεν δέχονται να παίρνουν με το στανιό τα βρωμερά προϊόντα των Ουκρανών, επειδή τις αποφάσισαν οι Βρυξέλλες. Δεν σας κάνω πλάκα. Τις ρώτησαν τους κομισάριους εάν θα προχωρήσετε με νομικές δράσεις εναντίον των τριών χωρών, οι οποίες μονομερώς έχουν επιβάλει όρια στις εξαγωγές των Ουκρανών, και είπε η Κομισιόν: δεν το αποκλείουμε. Δηλαδή, ενδέχεται να τους σύρει στα δικαστήρια. Προσέξτε τι γίνεται εδώ. Υπάρχει μια συμφωνία, η οποία ξεκίνησε από το 2014 όταν εισέβαλε η Ρωσία στην Ταυρίδα, στην Κριμαία. Από τότε λοιπόν υπήρχε μια συμφωνία μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ουκρανίας να μας βομβαρδίζουν με τα σάπια προϊόντα τους οι Ουκρανοί και να μην πληρώνουν δασμούς. Λες και είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην ενιαία αγορά, ενώ δεν είναι. Λοιπόν, και τώρα υπήρξε πάλι μια νέα συμφωνία 13 Οκτωβρίου, όπου ουσιαστικά δίνει ένα πλαίσιο για να μπορούν πάλι να εξάγουν τα βρώμικα, τα ζουμιά τους οι Ουκρανοί στις ευρωπαϊκές αγορές, το οποίο καταστρέφει και τους Ευρωπαίους αγρότες της Πολωνίας, της Ουγγαρίας και της Σλοβακίας. Ξαναλέω, κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και βλέπουμε τις Βρυξέλλες να υποστηρίζουν τους Ουκρανούς που δεν είναι. Καταλαβαίνετε πόσο εξαγορασμένοι, πόσο πιόνια είναι, πόσο εχθροί θα έπρεπε να γίνει η Νεπάλ να καούν οι Βρυξέλλες κανονικά με αυτές τις εξελίξεις εδώ. Η Πολωνία, η Ουγγαρία και η Σλοβακία αγνοούν αυτή τη συμφωνία, όπως καταλαβαίνετε, δεν τη θέλουν. Θεωρούν ότι δεν τους εκπροσωπεί, δεν τους βοηθάει, καταστρέφει τις δικές τους αγορές και τους αγρότες τους. Και απ' την άλλη, η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει ότι έχουμε ενιαία αγορά, η ενιαία ευρωπαϊκή αγορά, δίχως δασμούς κτλ. Από τη στιγμή που πήραμε μια απόφαση, λέει, υπερεθνικά στις Βρυξέλλες, αυτό δεσμεύει τους πάντες. Δεν πάνε να πνιγείτε, λένε αυτές οι χώρες. Δεν πάτε μαζί όλοι να πάρετε να κάνετε μια αγκαλιά, να δεθείτε σε μια πέτρα για να βουλιάξετε στη μάχη, λένε αυτές οι πρωτεύουσες. Διότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα για την πολιτική επιβίωση των καθεστώτων αυτών, εάν δεχθούν τα μέτρα των Βρυξελών, που δίνει προτεραιότητα στο Κίεβο στην πραγματικότητα και όχι στα κράτη-μέλη, που είναι θεοτρελό και εξωπραγματικό. Ο εκπρόσωπος τύπου της Κομισιόν, Όλοφ Γκίλ, κάποιο γερμανόπλημα πρέπει να είναι αυτό της Φοντερνάτσανας, είπε ότι δεν βρίσκουμε, λέει, πλέον κανέναν λόγο να συνεχίσουν αυτά τα κράτη να διατηρούν τα εθνικά μέτρα τους κατά της Ουκρανίας. Από τη στιγμή, λέει, που πήραμε αυτή την απόφαση στην Ευρωπαϊκή Ένωση να μπαίνει μέσα όλος ο συρφετός, όλα τα βρωμοζούμια των Ουκρανών, θα έπρεπε, λέει, να ακολουθήσουν. Γιατί δεν το κάνουν, διερωτάται εδώ ο κολλητός του Χίμλερ. Σου λέει: γιατί, ρε παιδιά, δεν το κάνετε, δεν καταλαβαίνω, αφού αυτό αποφασίσαμε. Και θα εντατικοποιήσουμε, λέει, τις επαφές μας με τις χώρες αυτές, και είναι όλα στο τραπέζι, ακόμα και η νομική οδός, δηλαδή να πάνε στα δικαστήρια, εδώ ξαναλέω, κράτη-μέλη, και να μπουν σε προτεραιότητα οι βρωμοκιεβίτες. Μάλιστα. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται δεν θα κάνουν πίσω εδώ οι χώρες αυτές. Να σας πω ότι φοβούνται, το μεγαλύτερο πρόβλημα, να ξέρετε, για τις Βρυξέλλες, είναι ότι δεν μπορούν να πάνε στα δικαστήρια, ήδη θα το είχαν κάνει ήδη, να πάνε την Πολωνία, τη Σλοβακία και την Ουγγαρία, διότι θα δημιουργούσε πρόβλημα με τον Τούσκ, ο οποίος είναι άνθρωπος του ο Τούσκ. Ο Τούσκ δεν είναι ότι θέλει να εξυπηρετήσει. Δεν μπορεί, θα έχει πρόβλημα στα εσωτερικά του, όπως και ο πρωθυπουργός του Βελγίου, ο οποίος είχε πει ότι μπορώ να εξυπηρετήσω με τα κλεμμένα χρήματα των Ρώσων, αλλά θα έχω πρόβλημα, η χώρα μου θα καταστραφεί. Λοιπόν, αντίστοιχα λοιπόν και εδώ ο πρωθυπουργός της Πολωνίας θέλει να εξυπηρετήσει, είναι αχυράνθρωπος, είναι κομμάτι του πολεμικού κόμματος, αλλά επειδή έχει θέμα επιβίωσης, σου λέει: προτιμάτε να χάσω, να γίνει επανάσταση, δεν ξέρω τι, να χάσω και να μπουν οι άλλοι που θα είναι 100% εναντίον των Βρυξελών, ή να μείνω. Και σου λέει: αναγκαστικά δεν μπορούμε να κινηθούμε εναντίον σου. Άρα γι' αυτό δεν μπορούν να του σύρουν στα δικαστήρια. Μια χαρά θα μπορούσαν, αν ήταν μόνο η Ουγγαρία και η Σλοβακία. Τώρα, το να πάνε μόνο τη Σλοβακία και την Ουγγαρία θα ήταν λίγο πολύ κραχτό, ότι είναι 2 μέτρα και 2 σταθμά εδώ αυτά τα οποία εφαρμόζουν οι Βρυξέλλες. Όχι, δεν το κάνουν, αλλά δεν θα μπορούσαν τόσο προκλητικά. Στην πραγματικότητα διατηρούν
την ψευδαίσθηση ότι ξέρω εγώ είναι κάτι, ενώ στην πραγματικότητα θα πρέπει να το ξυλώσουμε πλήρως από τα θεμέλια το οικοδόμημα αυτό. Η Πολωνία λοιπόν, ο Υπουργός Αγροτικής Πολιτικής, ο Υπουργός Γεωργίας και Αγροτικής Πολιτικής στην Πολωνία είπε στην αρχή της εβδομάδας ότι επειδή ήρθε σε εφαρμογή αυτή η νέα συμφωνία της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Ουκρανία, για εμάς δεν σημαίνει αυτόματα ότι θα άρουμε τους περιορισμούς μας, διότι δεν μας εκπροσωπεί. Ομοίως και η Βουδαπέστη είπε ότι θα συνεχίσουμε να κρατάμε αυτά τα εθνικά μέτρα για να προστατέψουμε τη χώρα μας και την οικονομία μας και τους αγρότες μας, και μάλιστα κατηγόρησαν τους Βρυξελιάνους ότι βάζουν σε προτεραιότητα τα συμφέροντα της Ουκρανίας και όχι των κρατών μελών, που είναι μια πραγματικότητα. Ομοίως και ο Υπουργός Αγροτικής Πολιτικής της Σλοβακίας είπε ακριβώς το ίδιο. Είπε ότι αυτά τα νέα μέτρα της Κομισιόν δεν είναι αρκετά ισχυρά για να προστατέψουν τους τοπικούς παραγωγούς μας, και άρα η Μπρατισλάβα θα συνεχίσει να προστατεύει τους αγρότες της, τους πολίτες της, και δεν θα είμαστε αχυράνθρωποι, δεν θα είμαστε ενεργούμενα, όπως είναι ο Κούλης ή κάτι άλλες κούλες που τον ξερογλύφουν από κάτω, δεν θα είμαστε ενεργούμενα των Βρυξελών. Και εξαιρετικά, μπράβο τους. Μένει να δούμε πώς θα καταλήξει αυτό και ποιος θα επικρατήσει. Ελπίζω να ιτηθεί κατά κράτος οι Βρυξέλλες, ελπίζω μάλλον να τα σπάσουν οι Βρυξέλλες με τις τρεις αυτές χώρες και να αρχίσουμε να βλέπουμε ρογμές και να αρχίσουμε να βλέπουμε τεκτονικές αλλαγές, και σε αυτές τις ρογμές στο έδαφος κάποιοι να βουλιάζουν πολιτικοί και να εξαφανίζονται. Ένα τρίτο θέμα, φίλες και φίλοι, το οποίο θέλω να φέρω σήμερα στην προσοχή σας, έχει να κάνει με την συμφωνία από ό,τι φαίνεται για τη Γάζα, η οποία εδώ διέρευσε το αμερικανικό μάλλον σχέδιο για τη συμφωνία για τη Γάζα στον ΟΗΕ, και θέλω να το σχολιάσουμε λίγο. Όπως φαίνεται εδώ, πράγματι οι Αμερικανοί χθες, Δευτέρα, παρέδωσαν στα μέλη της Συμβουλίας Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών ένα σχέδιο για το πώς θα λειτουργήσει η επόμενη μέρα, ή συγκεκριμένα η διεθνής δύναμη, αυτή η ειρηνευτική λεγόμενη, με διάρκεια 2 ετών εντός της Λωρίδας, στα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Να θυμίσω ότι και η χώρα μας ήταν μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας πρόσφατα. Είχα μια τεράστια ευκαιρία, την οποία την έκανε στην ταμούτρα του ο Ραγιάς ο εξωτερικών και ο Ραγιάς στο Μαξίμου. Την κάψανε, ξεφτυλιστήκαμε, ίσως να κέρδισαν κάτι στην τσέπη οι ίδιοι από κάποια διευκόλυνση, διεκπαιρέωση, δεν ξέρω, σε επίπεδο ΟΗΕ. Μπορεί να κέρδισαν προσωπικά, κάνα deal, καμιά επιχείρηση, οικογένειες, αλλά στην πραγματικότητα η Ελλάδα δεν κέρδισε τίποτα, την κάψαμε αυτή τη συμφωνία. Πάμε τώρα να δούμε τι προβλέπει εδώ το σχέδιο των Αμερικανών, το οποίο το διέρευσε. Λοιπόν, εδώ φαίνεται ότι θα συμμετάσχουν οι Αμερικανοί και άλλες χώρες σε μια ευρύτερη εντολή για τη διακυβέρνηση της Λωρίδας μέχρι το τέλος του 2027, ενώ δίνεται και η πιθανότητα παράτασης, επέκτασης αυτής της διακυβέρνησης εδώ. Αυτό το ψήφισμα, από ό,τι φαίνεται, θα είναι η βάση των διαπραγματεύσεων τις επόμενες μέρες του Συμβούλου Ασφαλείας. Θα ψηφίσουν εδώ όλα τα μέλη για το τι θεωρούν πως πρέπει να γίνει εδώ, πώς θα εμφανιστούν τα στρατεύματα στη Γάζα. Μέχρι τον Ιανουάριο είναι η προθεσμία εδώ να λήξει το θέμα με αυτή τη λεγόμενη αποστολή, την οποία την αποκαλούν εδώ οι Αμερικανοί Διεθνής Αποστολή Άμυνας, Διεθνής Δύναμη Άμυνας μάλλον, International Security Force. Σκοπός, λέει εδώ, ακούστε, είναι η επιβολή της ειρήνης, όχι να κρατήσουν την ειρήνη. Έχει μεγάλη αξία και διαφορά εδώ το peacekeeping με το peace enforcement. Peacekeeping είναι και οι ανώκρανοι του ΟΗΕ, άνθρωποι οι οποίοι μπαίνουν στρατιωτικοί, οι οποίοι μπαίνουν ενδιαμέσω των αντιμαχόμενων πλευρών για να κρατήσουν την ειρήνη, ώστε να μην μπορούν να είναι σε επαφές οι δύο πλευρές και να παρακολουθούν παρανομίες ή παραβάσεις της εκεχηρίας, για παράδειγμα, και δεν χρησιμοποιούν όπλα παρά μόνο για να υπερασπιστούν τον εαυτό τους. Οι κυανόκρανοι, οι ειρηνευτικές δυνάμεις. Οι δυνάμεις επιβολής της ειρήνης, αντιθέτως, είναι αντίστοιχα αυτό που έγινε κατά του Σαντάμ Χουσέιν στον πόλεμο του κόλπου, τότε με τον πατέρα Μπούς, που μπήκανε στην καταιγίδα της ερήμου την επιχείρηση, μπήκανε για να τον σταματήσουν από την εισβολή του Ιράκ στο Κουβέιτ. Δηλαδή ήταν επιθετικό στρατό. Πρόκειται για επιθετικό στρατό, δηλαδή, στην πραγματικότητα εδώ. Όταν λέμε δυνάμεις επιβολής της ειρήνης, σημαίνει ότι δεν χρησιμοποιούν τα όπλα μόνο για αυτό άμυνα. Γνωρίζουν ότι κάπου υπάρχουν ένοπλοι και πάνε και τους σκοτώνουν. Αυτό θα είναι εδώ. Τι να κάνω, προσπαθώ. Πολλές δεν θα είναι χώρες εδώ που θα συμμετέχουν και θα είναι σε συνδυασμό, σε συνεννόηση με το Συμβούλιο της Ειρήνης, το οποίο θα προεδρεύει ο Τραμπ. Άλλη γελιότητα εδώ. Πρόεδρος και θα προεδρεύει στο Συμβούλιο της Ειρήνης. Τέλος πάντων, μέχρι το τέλος του 27, όπως σας είπα, εδώ είναι η ιδέα. Η δύναμη αυτή θα φυλάει και τα σύνορα μεταξύ Γάζας, Ισραήλ από τη μία και Γάζας, Αιγύπτου από την άλλη. Θα προστατεύει, λέει, τους ανθρωπιστικές οδούς κτλ. Θα εκπαιδεύσει τους
κάποια αστυνομία, αστυνομική δύναμη της Παλαιστίνης. Ξέρω τι σημαίνει αυτό, μάλλον τίποτα. Σκοπός, λέει εδώ, είναι να αποστρατικοποιήσουμε τη λωρίδα της Γάζας, να καταστρέψουμε και να προβλέψουμε την επαναδημιουργία στρατιωτικών ή τρομοκρατικών μονάδων. Επίσης, σκοπός της δύναμης αυτής θα είναι να πάρουν τα όπλα από όλους τους μη κρατικούς δρόντες, εννοείται τη Χαμάς, την Παλαιστινιακή Ισλαμική Τζιχάντ και άλλες οργανώσεις. Άρα θα στείλουν έναν στρατό επιβολής της ειρήνης, δηλαδή έναν επιθετικό στρατό, ξαναλέω, δυνάμεις εισβολής, κατοχικές δυνάμεις στην πραγματικότητα, και η λέξη εντολή, mandate, θυμίζει απεικιοκρατία. Αυτό ζητάνε στην πραγματικότητα εδώ οι Αμερικανοί. Ελπίζουν να βρούνε το βέτο είτε της Κίνας είτε της Ρωσίας. Πολύ φοβάμαι δεν θα το βρούνε. Οι Ρώσοι ίσως ελπίζουν ακόμα, διότι είναι εξαπατημένοι μια ζωή, είναι οι χαζούλιδες των διεθνών σχέσεων. Ελπίζουν ότι θα τα βρούνε με τους Αμερικανούς στην Ουκρανία, αλλά ήδη τον έχουν φάει. Θα τον ξαναφάνε. Πολύ φοβάμαι δεν θα τους σταματήσουν με κάποιο βέτο εδώ στο πρόγραμμά τους αυτό, το οποίο είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Ξαναλέω, είναι ένα απεικιοκρατικό σχέδιο επιβολής δυνάμεων, οι οποίες σκοπό τους θα έχουν με τα όπλα και δια της βίας με το στανιό και με τον τζαμπουκά και με το πιστόλι στον κόρταφο να σου πούνε θα είσαι ειρηνικός τώρα. Αυτή είναι ακριβώς η ιδέα. Θα δούμε ποια μορφή θα πάρει και ποιοι θα συμμετέχουν εδώ. Θα δίνει, λέει, ασφάλεια σε όλη την περιοχή εδώ, υποτίθεται, αυτές οι δυνάμεις, και θα δώσει δυνατότητα στους Ισραηλινούς σιγά σιγά να απομακρυνθούν από περιοχές της Γάζας, και η Παλαιστινιακή Αρχή θα μπορέσει να μεταρρυθμιστεί, να μεταμορφωθεί για να έχει κάποιο ρόλο η Παλαιστινιακή Αρχή που είναι πλήρως διεφθαρμένη. Δεν έχουν κάνει οι Ισραηλινοί σαν τα μούτρα τους, ένα ευρεοξέπλυμα είναι η Παλαιστινιακή Αρχή, δεν έχει καμία νομιμοποίηση στα μάτια των Παλαιστινίων, άρα και αυτό είναι μια φενάκι. Χώρες οι οποίες έχουν εκφράσει την θέλησή τους να εμπλακούν είναι η Ινδονησία, η Αίγυπτος και δυστυχώς οι Τουρκομόγγολοι και οι Αζερομόγγολοι. Αλλά κρατάμε μια πισινή, γιατί οι Ισραηλοί έχουν πει δεν θέλουν τους Τουρκομόγγολους. Βέβαια μπορεί να είναι οι Αζερομόγγολοι που είναι το ίδιο πράγμα στην πραγματικότητα. Ναι, τελεί, λέει εδώ, θα υπάρχει ένας διοικητής Αμερικανός στην πραγματικότητα, κατά πάσα πιθανότητα, ο οποίος θα είναι συνέτερος με τον διοικητή του Συμβουλίου Ειρήνης, που θα είναι ο Τραμπ. Δηλαδή θα είναι ο πολιτικός, ο κυβερνήτης θα είναι ο Τραμπ, και θα έχει τη στρατιωτική δύναμη του κυβερνήτη, τον στρατηγό που θα βάλουν οι Αμερικανοί στην περιοχή. Δεν είναι τίποτα άλλο, όσο και να το ντύσουν αλλιώς και να το μεταμορφώσουν, δεν ξέρω κάτι άλλο που προσπαθούν εδώ πέρα. Δεν πείθεται κανένας. Αυτό είναι στην πραγματικότητα. Πολιτική ηγεσία, κυβερνήτης Τραμπ, στρατιωτική χούντα, ο Αμερικανός αξιωματικός που θα βρίσκεται επικεφαλής. Θα μπορούν, λέει, να έχουν όλη τη δυνατότητα να πάρουν όλα τα μέτρα για να φέρουν εις πέρα στην εντολή τους, πάντα, λέει, σε συνδυασμό, σεβόμενοι το διεθνές δίκαιο, σίγουρα. Αλλά θα μπορούν, λέει, να χρησιμοποιήσουν να πάρουν όλα τα απαραίτητα μέτρα, να τα λάβουν, δηλαδή, και να σκοτώνουν, δεν ξέρω ποιους, πώς, ποιος θα κρίνει, εξοδικαστικά εικάζω, όπως κάνει τώρα ο Τραμπ στην Καραϊβική. Όποιος δεν συμφωνούν θα τον εκτελούν. Αυτή είναι εδώ η ιδέα. Τώρα έχει κάποιες αφηρημένες ιδέες, προτάσεις στο σχέδιο αυτό για μια μεταβατική κυβέρνηση, για να μαζευτούν, λέει, χρήματα για την ανοικοδόμηση της Γάζας. Όλα αυτά νομίζω είναι μελλοντικά και θα τελειώσουν μαζί με το τελείωμα των Παλαιστινίων από την περιοχή, για να γίνει η λεγόμενη αυτή η ριβιέρα, ρε παιδιά, η ριβιέρα της Μεσογείου. Αυτό είναι εδώ το σκεπτικό τους. Θα φτιάξουν, λέει, και μια τεχνοκρατική επιτροπή για να τους υποστηρίζει, να υποστηρίζει, δηλαδή, τις δολοφονίες και τους φόνους, και θα δούμε πώς θα αντιδράσει, ξαναλέω, το Συμβούλιο Ασφαλείας των ΗΠΑ, ιδίως τα μόνιμα μέλη. Περιμένω να δω, ελπίζω να αποκλειστεί κάθε πιθανότητα τέτοιας εξέλιξης, διότι η περιοχή αυτή ανήκει στους κατοίκους της και όχι σε οποιαδήποτε νεοεπικιοκρατική δύναμη, διότι αυτό είναι το πακέτο. Αυτά, φίλες και φίλοι, τα νέα, τα σημαντικά της ημέρας. Αν σας το βίντεο πατήστε μου άρεσε και στο κανάλι, κοινοποιήστε. Βοηθήστε να σπάσουμε την 50. Πραγματικά έχουμε 1.000 ανθρώπους, λιγότερο από 1.000, αλλά έχω πει ότι θα είναι το καλύτερο εδώ που μου κάνετε αν με βοηθήσετε μέχρι τα Χριστούγεννα, μέχρι το νέο έτος μάλλον, να σπάσουμε την 50. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλες και φίλοι. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Δεν είπαμε για τους Άγγλους, ρε παιδιά. Ξεχάσαμε, είναι δυνατόν να μην ξεχάσουμε τις Αγγλούρες. Οι Αγγλούρες, λοιπόν, αποφάσισαν να δώσουν κι άλλα όπλα, αυτά τα μεγάλου βελληνικούς, τα Storm Shadow, τους πυράβλους Cruise δηλαδή, στους Ουκρανούς. Αυτή είναι η απόφαση. Με βελληνικές 250 χιλιόμετρα εδώ, ενώ ξεκίνησαν το 23, το Μάιο του 23, αποφάσισαν τώρα να δώσουν κι άλλους πυράβλους
Δεν ξέρουμε πόσους. Από ό,τι φαίνεται, βλέπετε το τι σημαίνει αυτό. Θέλουν να δώσουν τα όπλα αυτά για να συνεχιστεί ο πόλεμος. Δεν πρόκειται οι Αγγλοσάξονες εδώ, οι Ναζί αυτοί που κυβερνούν την Ήπειρό μας, δεν πρόκειται να σταματήσουν, ασχέτως ότι ακούγεται τι λέγεται. Δίνουν και άλλα όπλα, θέλουν να δώσουν και χρήματα, θέλουν να δώσουν και ενέργεια. Πάμε για εκεί που φαντάζεστε ότι πάμε.